να σας πω ότι αναγνωρίζουμε ως Δημοτική Αρχή την προσπάθεια που καταβάλλετε για να βγει η χώρα μας από τα τραγικά διέξοδα στα οποία οδηγηθήκαμε από πολλά λάθη του παρελθόντος. Και βεβαίως αναγνωρίζουμε και αυτή την προσπάθεια, γιατί σε όλα αυτά τα λάθη δεν είσαστε συνυπεύθυνος. Και όμως σηκώνεται ένα πολύ μεγάλο ποτήριο, ακριβώς γιατί η κουλτούρα σας και η πολιτική σας σταδιοδρομία δείχνει ένα διαφορετικό δρόμο από αυτόν που συνηθίσαμε, των συγκρούσεων των κομματικών ή των στήρων αντιπαρτέζων. Η θέση σας και η θέση της Δημάρ είναι πολύ λεπτή στους ανθρώπους που μπορούν να κατανοήσουν, κύριε Χατζησοκράτη, την πολιτική και την αποστολή της. Και θα έλεγα ότι πολλές φορές στις τοποθετήσεις μας μπορεί να κάνουμε λάθος όταν περιμένουμε από έναν αριστερό χώρο μέσα σε καταστάσεις ιδιαίτερα έκρηθμες και οξυμένες να συμπεριφέρεται ως αριστερός χώρος και όχι ως ένας χώρος που προσπαθεί να βρει διεξόδους σε δύσκολες αυτές καταστάσεις. Όμως δεν πάβει, και το λέω προσωπικά και το λέω με ευθύτητα, δεν πάβει να θεωρούμε ότι αυτή η δική σας προσπάθεια και τοποθέτηση είναι μια μικρή ελπίδα στο ότι μπορούν να σταματήσουν επιδιώξεις, ενδεχόμενα και σκοπιμότητες που θα μας οδηγήσουν σε άλλους ανθρακούς, δύσκολους και δύσκολους. Αυτό περιμένουμε από εσάς. Ξέρουμε ότι είναι δύσκολο να εφαρμόσετε αυτά που πιστεύετε. Πολλές φορές ίσως είναι και ακατόρθωτο, αλλά γνωρίζουμε παράλληλα ότι έχετε τη δύναμη να σταματήσετε κάποια πράγματα και παράλληλα κάποια άλλα να το οδηγήσετε προς τη σωστή κατεύθυνση. Και εύχομαι και ελπίζω ότι αυτό είναι το στοιχείο που σας κάνει να παραμένετε και γι' αυτό αγωνίζεστε. Με αυτά τα λίγα λόγια, φίλε Δημήτρη, σε καλωσορίζω και σου λέω ότι υπάρχουν δυνάμεις που είναι κοντά σας, υπάρχουν δυνάμεις που κατανοούν, μην χάνετε το βάρος σας. Και να ξέρετε ότι έρχεται η ώρα και η στιγμή που αυτά τα μετράει και ο χρόνος και ο πολίτης και ο λαός μας και αποδίδει αυτό που πρέπει να αποδώσει στους ανθρώπους που έκαναν μια υπέρβαση. Καλή δύναμη εύχομαι και να πάνε όλα καλά τις δύο μέρες που θα είστε στην ΚΟ, ελπίζοντας ότι και κάποια θέματα τα οποία έχουμε μεγάλα θα τα καταβλήσουμε και θα τα δούμε. Ναι. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω για τα καλά λόγια. Να πω ότι με πολύ χαρά έτσι, για την πρόσκληση των συντρόφων να έρθω στην ΚΟ. Το σημαντικό είναι, μου φαίνεται τα είπατε όλα, αλλά θα ήθελα να πω κάτι επιπλέον. Πράγματι, ως Δημοκρατική Αριστερά, κάνουμε μια μεγάλη κίνηση. Δεν είναι συνηθισμένη. Και ξέραμε πάρα πολύ καλά ότι στην πρώτη φάση θα έχουμε εντάσεις. Και από τον κόσμο που συμπορευτήκαμε μαζί, αλλά κυρίως από έξω. Αλλά πιστεύαμε ότι το μείζον ζήτημα ήταν η χώρα να μπορέσει να πατήσει στα πόδια της. Και επειδή δεν κοροϊδέψαμε κανέναν, εμείς είχαμε πει στις εκλογές, στις δεύτερες εκλογές, ότι θα διαμορφώσουμε, θα συμμετάσχουμε στη κυβέρνηση, κάτω από ένα πρόγραμμα βέβαια, γιατί δεν θέλουμε τη χώρα να την αφήσουμε να γκρεμιστεί. Και γκρέμισμα για μας θα ήταν η χρεοκοπία και η οδήγηση της έξω από την Ευρώπη, το Ευρωζώνη και το Ευρώ. Με δική τη πρωτοβουλία, δηλαδή να μπορούσε να βγάλει πέρα, όχι να μας έβγαλε κάπου. Μιλάμε σήμερα και έχοντας εξασφαλίσει κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Δεν συζητάμε πλέον ότι η χώρα είναι έξω από το ευρώ. Μάλλον μας έχουν διαβεβαιώσει οι πάντες, είτε εχθροί είτε φίλοι. Ας πούμε μέσα στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν θέλουμε εχθρούς, δεν υπάρχει. Δηλαδή. Είναι εταίροι που βλέπουμε ένα διαφορετικό τρόπο τα πράγματα. Μας έχουν διαβεβαιώσει και είναι δεδομένο ότι η χώρα θα είναι μέσα.
και θα έχει τα προβλήματά της, τα οποία είναι δύσκολα, πολύ σημαντικά και καταλαβαίνουν πάρα πολύ καλά. Και γι' αυτό λέμε και ξέρουμε ότι η καινούργια φάση, έχοντας διασφαλίσει ότι η χώρα είναι στο ευρώ και δεν υπάρχει χρεοκοπία, θα είναι δύσκολη να μπορέσει να βάλει μπροστά αυτά που πρέπει για να βρει πλέον τον βηματισμό. Ο βηματισμός δεν μπορεί να είναι άλλος παρά η ανάπτυξη που σιγά σιγά θα φέρει την απασχόληση. Γιατί ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι δεν μπορεί να κλείνουμε όσο θέλουμε την ανάπτυξη. Η απασχόληση έρχεται λίγο πιο μετά. Υπάρχουν βεβαίως και αυτά θα είναι θέματα που θα κοβεντιάσουμε και εσείς κάνετε πολύ σημαντικές κινήσεις και με τα θέματα της κοινωνικής οικονομίας και τα λοιπά, που δίνουν νέες θέσεις της απασχόλησης, οι οποίες μας βοηθάνε πάρα πολύ και γρήγορα. Λοιπόν, όμως γενικά δεν είναι τόσο πολύ έτσι, εύκολα τα πράγματα. Έτσι. Λοιπόν, η φάση λοιπόν που βρισκόμαστε είναι μια φάση που εμείς ως Δημοκρατική Αριστερά λέμε και επιμένουμε. Έχουμε μια προγραμματική συμφωνία στην οποία εμείς δεν την κάναμε, την υπογράψαμε για να την πετάξουμε στα λεφτά. Όπως μας καλούν ακόμα και σήμερα πάρα πολύ, αφήστε την έξω. Όχι. Η προγραμματική συμφωνία είναι αυτή, έχει ένα βάθος χρόνου όσο πάει η κυβέρνηση και στο οποίο πέρα από αυτά που αναφέρονται στο μνημόνιο και τις αλλαγές που μπορεί και πρέπει να γίνουν, υπάρχουν και θέματα που έχουν άμεση σχέση. Τι θα κάνουμε με την ανάπτυξη, τι θα κάνουμε με την επιχειρηματικότητα, πώς θα μπορέσουμε να δούμε τις περιοχές, τις περιφέρειες, τα θέματα της απασχόλησης, τα θέματα της κοινωνικής οικονομίας, μια σειρά τέτοια ζητήματα που είναι πάρα πολύ σοβαρά. Και ταυτόχρονα να παρέμβουμε σε αυτό που λέμε την αλλαγή ουσιαστικά του πολιτικού συστήματος, το οποίο χρόνια τώρα θα μπορούσε να μπει και να αλλάξει, αλλά δεν έχει γίνει. Όχι τίποτα, τώρα γίνονται πράγματα. Δεν είναι τυχαίο ότι με βάση τη λογική ότι από εδώ και πέρα όποιος συλληφθεί έχοντας κλέψει ο πόρας δεν θα τον βάλουμε απλώς φυλακή, αλλά θα τον δημεύσουμε αυτά που έκλεψε. Αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο βάζει διαφορετικά τα πράγματα. Το ότι σήμερα αν η Κορυδαλή είναι γεμάτη από ανθρώπους του οποίους δεν σκεφτόμαστε ποτέ ότι θα μπορούν να μπουν μέσα, είτε του πολιτικού συστήματος, είτε μεγαλόσχημοι, ας πούμε, είναι και αυτό ένα στοιχείο που δείχνει μια καινούρια κατάσταση. Αυτή θα ακολουθήσουμε. Και οι ενέργειες οι οποίες γίνονται πάνε σε αυτή την κατεύθυνση. Τέλος, γιατί αυτό είναι και των ημερών μας, κάνουμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Έκανε η Δημοκρατική Αριστερά, αλλά τώρα είναι πλέον συνολική προσπάθεια. Και αυτό μας χαροποιεί. Είναι πλέον όλης της κυβέρνησης. Το θέμα. Το να μην να γίνει η αναγκαία αναδιάθρωση στο επίπεδο της δημόσιας διοίκησης, νοσή, αναδιάθρωση, μετασχηματισμοί, χωρίς να απολυθούν εργαζόμενοι, αυτό το στοιχείο πλέον δεν είναι απλώς της Δημοκρατικής Αριστεράς και του Μανιτάκη, είναι πλέον και του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας, είναι πλέον της κυβέρνησης. Και αυτό, αν θέλετε, θεωρούμε πως είναι ένα από τα βασικά στοιχεία που βάλαμε. Μας λένε πολλοί, ρε παιδιά, πώς τα λέτε αυτά τώρα, 1.300.000 άνεργοι είναι, γιατί επιμένετε σε αυτούς. Και λέμε ότι πολύ απλά πράγματα. Άμα μας έλεγε κάποιος, ότι απολύοντας ένα δημόσιο υπάλληλο, ένα δημοτικό υπάλληλο, την άλλη μέρα ή σε ένα βάθος χρόνου θα προσλαμβανόταν κάποιος στον ιδιωτικό τομέα, να το σκεφτόμαστε γιατί πράγματι πρέπει να αντιμετωπίζουμε το ίδιο. Δεν προκύπτει κάτι τέτοιο. Από καμία ανάλυση και από καμία πραγματικότητα. Και το δεύτερο, εκεί που είμαστε εργοδότες. Γιατί με έναν τρόπο, ας πούμε, όταν έχεις την πλειοψηφία, συμμετέχεις στην πλειοψηφία, δεν έχεις. Όταν συμμετέχεις στην πλειοψηφία, είσαι έναν τρόπο εργοδότης στο δημόσιο. Εκεί εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε αυτό. Ως εργοδότες όλους δεν θέλουμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Δεν θέλουμε να πουλήσουμε, δηλαδή. Αυτή είναι η λογική. Και είμαστε, ας πούμε, νομίζουμε ότι αυτό το μήνυμα έχει περάσει στο ελληνικό λαό. Ότι εδώ ο τρόπος που αντιστάθηκε η Δημοκρατία στην πρώτη φάση έφερε πλέον όλη την κυβέρνηση σε αυτό. Θα σας δώσω μετά για να μην λέμε περισσότερο, θα τα δούμε περισσότερο. Έχουμε ήδη καταγράψει ένα μεγάλο πίνακα ενεργειών οι οποίες έχουν γίνει από την πλευρά της Δημοκρατικής Αριστεράς για πράγματα που πετύχαμε μέσα στο πλαίσιο αυτό της προσπάθειας που έγινε αυτών των 8 μηνών και για πράγματα που αποτρέψαμε. Που αξίζει τον κόπο να τα βλέπει κανείς, όχι για να λέει τίποτα περισσότερο, αλλά λέει ότι μέσα σε μια υπόθεση δύσκολη διελκυνιστήντα. Έτσι, δεν είμαστε μόνοι. Δεν είναι μόνο οι διαφορετικές ιδεολογικές και πολιτικές. Είναι και από έξω μας επιβαρύνουν. Μπορούμε μερικά πράγματα να προχωρήσουμε. Λοιπόν, σας είπα αυτά. Τώρα σας κούρασα. Θα πάμε τώρα στα συγκεκριμένα. Αυτή είναι πάντως η λογική μας. Με αυτή τη λογική εμείς προσπαθούμε να κάνουμε την πολιτική μας. Και νομίζω πως πραγματικά αυτό που είπατε προηγουμένως το βλέπουμε. Περπατάμε στον δρόμο. Περπατάμε και στον δρόμο και στους χώρους. Και υπάρχει κόσμος. Όπως λέει. Αρχίζει κάπως να λέει γιατί κάνατε κτλ. Κάτσε να συζητήσουμε. Να
συζητήσουμε για πάνω παρά δίπλα, φεύγουν δηλαδή. Γιατί το λες αυτό. Να συζητήσουμε για ποιο λόγο. Είναι μια πορεία πολύ δύσκολη. Γιατί έχουν μάθει διαφορετικά. Όμως μάθαμε και κάποια πράγματα να τα βγαίνουμε στα δύσκολα. Λοιπόν, καλώς ήρθες. Ωραία, λοιπόν, να είστε καλά.